Στο διάστημα των 3 χρόνων που διήρκησε αυτή η θητεία, έχουμε διανύσει μια μεγάλη απόσταση. Ήταν μια θητεία που ξεκίνησε σε αχαρτογράφητα νερά, μια θητεία με συγκρούσεις και αντιπαραθέσεις, με διαφωνίες μέσα στο ΔΣ του ΣΥΠΗΝ. Μια θητεία που λογικά μας έκανε όλους λίγο πιο σοφούς, περισσότερο υποψιασμένους. Μια θητεία πολυπίκυλη. Πώς συνδέθηκε η Βανδύ με τον Υπόλυτο του Ευρυπίδη, ο Ρέμος και η Φουρέιρα με τον πλούτο του Αριστοφάνη? Πώς φτάσαμε από την προσφυγή στον Ομέδ για διεκδίκηση συμβάσεων στο Ηρώδειο στη συναυλία για τα 50 χρόνια της Άννας Βύση και από το εγχείρημα της τροποποίησης του καταστατικού στη λίμνη Κόμο της Βόρειας Ιταλίας και στο Λουγκάνο στην Ελβετία? Και αφού δώσαμε αίμα, εθελοντική προσφορά για τον συνάνθρωπο, στηρίξαμε τη δράση που έκανε το Άλμα Ζωής για την πρόληψη του καρκίνου του μαστού στις γυναίκες και δείξαμε παράλληλα το ανθρώπινο προφίλ μας μέσα από το φιλανθρωπικό μας έργο. Παιδόπολη Άγιος Ανδρέας για τα κακοποιημένα παιδιά, Γυροκομείο Πειραιά, Χατζικυριάκη Ορφανοτροφείο, Παιδικά χωριά ΣΟΣ στο Πλαγιάρι στη Θεσσαλονίκη, Ανάσα Ζωής. Ήταν βαρύ το οδηπορικό αυτά τα 3 χρόνια. Μια θητεία που δεν έμεινε αναξιοποιητή ούτε μέρα, κοντά στα μέλη μας, με σκοπό την καλλιέργεια στενών δεσμών αλληλεγγύης ανάμεσά μας. Με κύριο μέλημα την προστασία και την προαγωγή των ηθικών και οικονομικών συμφερόντων και την πολιτιστική καλλιέργεια των μελών μας. Βάλαμε την ψυχή μας, εκπαιδευτήκαμε, πειθαρχήσαμε, κάναμε συνεχείς ασκήσεις επί χάρτου, δοκιμάσαμε τις ιδέες μας, τολμήσαμε, συναποφασίσαμε. Ενώσαμε τις φωνές μας, τονίζοντας τη δύναμη της διαφορετικότητας και την αναγκαιότητα της συμπερίληψης. Επιδείξαμε μηδενική ανοχή σε κάθε είδους διάκριση και καλλιεργήσαμε κουλτούρα ισότητας που στο επίκεντρό της έχει τον άνθρωπο, που σέβεται τη μοναδικότητα και τις απεριόριστες δυνατότητές του. Συμπορευτήκαμε σε ένα ασφαλές ταξίδι, δίχως περιορισμούς. Διεκδικήσαμε και πετύχαμε παροχές από τη διοίκηση της εταιρείας. Σήμερα, στην εκπνοή αυτής της θητείας, είμαστε εδώ, πιο έτοιμοι από ποτέ, για να δώσουμε μια νέα διάσταση στο ρόλο μας. Αφουγκραζόμαστε τις αγωνίες των μελών μας. Οι ανάγκες τους είναι προτεραιότητα κάθε δικής μας προσπάθειας. Μπορούμε και θέλουμε να προσφέρουμε περισσότερα. Πιστεύουμε στη συνέργεια για να μπορούμε να ταινίζουμε το μέλλον με αυτοπεποίθηση, αισιοδοξία και προοπτική. Είμαστε εδώ, με όραμα, σχέδιο και διάθεση για συνεργασία. Είμαστε εδώ, γιατί μαζί είμαστε πιο δυνατοί.